Στις 3 τα χαράματα, η Χριστίνα ξύπνησε από ένα τηλέφωνο. Δεν ήταν ο ήχος που την τρόμαξε, αλλά η σιωπή που ακολουθούσε πάντα μετά. Η σιωπή της πόλης που κοιμόταν. Η σιωπή του άδειου διαμερίσματος. Η σιωπή πριν από την καταιγίδα. Στην άλλη άκρη της γραμμής, μία ήρεμη, επαγγελματική φωνή. «Κυρία Χριστίνα, είμαστε από την αστυνομία. Βρήκαμε τη μητέρα σας». Η Χριστίνα δεν ρώτησε πού, ούτε πώς. Έκλεισε τα μάτια, πήρε μια βαθιά ανάσα και είπε μόνο μια λέξη. «Έρχομαι». Φόρεσε το παλτό της πάνω από τις πιτζάμες, άρπαξε τα κλειδιά της και βγήκε έξω, στον παγωμένο αέρα της Θεσσαλονίκης. Καθώς οδηγούσε στους άδειους δρόμους, το μυαλό της πήγε στο τραπέζι της κουζίνας. Πάνω του, απλωμένα, τα αρχιτεκτονικά της σχέδια μάζευαν μια λεπτή στρώση σκόνης. Μια ολόκληρη ζωή σε αναμονή. Δίπλα, το ξυπνητήρι της Ρυθίμ. Το πρωί βρήκε τη Χριστίνα ξάγρυπνη να φτιάχνει χαμομήλι σε μια κουζίνα που μύριζε φάρμακα και φόβο. Είχε βάλει τη μητέρα της για ύπνο, σαν μικρό παιδί, και είχε κλειδώσει 3 φορές την εξώπορτα. Έλεγξε και τα παράθυρα, 2 φορές. Η κούραση είχε γίνει ένα βάρος στους ώμους της, ένας κόμπος στο στομάχι της. Στην πόρτα, ακουμπισμένη στο πάτωμα, την περίμενε μια χάρτινη σακούλα. Μέσα είχε μια τυρόπιτα και ένα μπουκαλάκι χυμό. Ήταν από τον Θάνο, τον παλιό της συνάδελφο. Δεν χτυπούσε ποτέ το κουδούνι. Απλώς άφηνε εκεί τη σιωπηλή του συμπαράσταση και έφευγε. Η Χριστίνα κοίταξε τη σακούλα και πήρε μια απόφαση. Σήκωσε το τηλέφωνο. Πρώτα πήρε τον Πέτρο, τον μικρότερο, στην Αθήνα. «Έλα Χριστινάκη, τι έγινε?» είπε με μια φωνή που προσπαθούσε να ακούγεται ανήσυχη. Η Χριστίνα του εξήγησε. Για την αστυνομία, για το περπάτημα στη μέση του δρόμου, για τα λόγια της μητέρας τους. «Ωχ, Παναγία μου», είπε ο Πέτρος, «πάλι τα ίδια. Κοίτα, στέλνω ό,τι λεφτά θες, αλλά ξέρεις πως είναι εδώ. Τρέξιμο, τα παιδιά, η δουλειά». Η Χριστίνα έκλεισε τα μάτια. «Δεν θέλω λεφτά, Πέτρο. Βοήθεια θέλω». «Ναι, το ξέρω. Θα δω τι μπορώ να κάνω. Θα σε πάρω». Δεν την ξαναπήρε. Μετά από 2 ώρες σχημάτισε τον αριθμό του Λονδίνου. Ο Νίκος, ο μεγάλος αδερφός, απάντησε αμέσως. Η φωνή του ήταν καθαρή, κοφτή, σαν meeting στο Zoom. «Χριστίνα, σύντομα, γιατί έχω μια παρουσίαση». Του τα είπε και αυτουνού, πιο γρήγορα. Ο Νίκος, πρακτικός και απόλυτος, δεν άφησε πολλά περιθώρια. «Εντάξει, το κατάλαβα. Θα το κανονίσουμε». Και το κανόνισαν. Θα έρχονταν για τα Χριστούγεννα. 2 μέρες. Σαν να ήταν μια υποχρέωση που έπρεπε να ξεπετάξουν από τη λίστα τους. Ήρθαν. Το σπίτι στη Θεσσαλονίκη, που είχε μάθει να ζει στους ήσυχους ρυθμούς της Χριστίνας και της μάνας της, γέμισε ξαφνικά με δυνατές φωνές, με τον ήχο από ακριβά παπούτσια στο ξύλινο πάτωμα, με τη μυρωδιά της κολόνιας του Πέτρου, που προσπαθούσε να καλύψει τη μυρωδιά του φαγητού της Χριστίνας. Έφεραν δώρα. Πολλά δώρα. Ο Νίκος έφερε στη μητέρα τους ένα κασμιρένιο πουλόβερ, απαλό σαν χάδι, αλλά τόσο ξένο πάνω της. Ο Πέτρος ένα ακριβό άρωμα, που η κυρία Μαρία το κοίταξε σαν να ήταν ένα άγνωστο αντικείμενο. Και μετά
Άρχισαν οι φωτογραφίες. «Μαμά, έλα εδώ, δίπλα στο δέντρο», φώναζε ο Πέτρος με το κινητό στο χέρι. «Νίκο, μπες κι εσύ. Μια σέλφι όλοι μαζί». Η κυρία Μαρία στεκόταν ανάμεσά τους, με ένα χαμόγελο αποτυπωμένο στο πρόσωπό της, σαν ζωγραφιά. Κοίταζε το φακό, αλλά τα μάτια της κοίταζαν κάπου αλλού. Ή και πουθενά. Ο Νίκος ανέβασε τη φωτογραφία στο διαδίκτυο σχεδόν αμέσως. «Οικογενειακές στιγμές. Ανεκτήμητο», έγραψε στη λεζάντα. Η Χριστίνα που στεκόταν λίγο πιο πέρα ένιωσε ένα σφίξιμο στο στομάχι. Κοίταζε στη φωτογραφία και νόμιζες ότι έβλεπες μια ευτυχισμένη οικογένεια. Μα πόσο ψέμα μπορεί να κρύψει ένα κλικ. Το βράδυ, στο γιορτινό τραπέζι, για μια στιγμή, μια μικρή μαγική στιγμή, τα σύννεφα από το μυαλό της κυρίας Μαρίας διαλύθηκαν. Κοίταξε τα 3 της παιδιά, ένα-ένα. Και μετά γύρισε αργά το κεφάλι της προς τη Χριστίνα που καθόταν δίπλα της. Έσκυψε ελαφρά και της ψιθύρισε τόσο σιγά που μόνο εκείνη μπορούσε να ακούσει. Η Χριστίνα ήταν πάντα εδώ. Μια απλή φράση. Μα για τη Χριστίνα ήταν σαν να της χάριζαν τον κόσμο όλο. Ήταν η αναγνώριση της θυσίας της, η απάντηση στις σιωπηλές προσευχές της. Της έσφιξε το χέρι κάτω από το τραπέζι και χαμογέλασε με δάκρυα στα μάτια. Την επόμενη μέρα όμως, ο κόσμος της γκρεμίστηκε. Ξύπλησε νωρίς. Έφτιαξε τσάι για τη μητέρα της και πήγε στο δωμάτιό της. Η κυρία Μαρία ήταν ξύπνια. Κοιτούσε το ταβάνι. «Καλημέρα, μαμά. Σου έφερα το τσαγάκι σου», είπε γλυκά η Χριστίνα. Η μητέρα της γύρισε και την κοίταξε. Τα μάτια της ήταν καθαρά, διαυγή, αλλά άδεια. Την κοίταξε με την ευγενική αδιαφορία που δείχνει σε έναν ξένο και μετά, με μια φωνή ήρεμη, σχεδόν απολογητική, ρώτησε «Συγγνώμη, εσείς ποια είστε?» Η κούπα έτρεμε στα χέρια της Χριστίνας. Ένα φλιτζάνι τσάι και μέσα του όλο το βάρος του κόσμου. Δεν απάντησε. Απλά το ακούμπησε στο κομοδίνο και βγήκε από το δωμάτιο, κλείνοντας αργά την πόρτα πίσω της. Το απόγευμα, οι αδερφοί της ετοίμαζαν τις βαλίτσες τους. Η διήμερη επίσκεψη, υποχρέωση, είχε τελειώσει. Αγκάλιασαν τη μητέρα τους, που τους χαμογελούσε χωρίς να τους αναγνωρίζει πραγματικά. Ο Νίκος, πάντα πρακτικός, της έβαλε στο χέρι μια χοντρή ανθοδέσμη. Ο Πέτρος της χάιδεψε το μάγουλο. Γύρισαν προς τη Χριστίνα, με εκείνο το βλέμμα της γρήγορης ευγνωμοσύνης που δίνει σε κάποιον που κάνει τη βρώμικη δουλειά για σένα. «Λοιπόν, ευχαριστούμε για όλα, Χριστίνα», είπε ο Πέτρος. «Να προσέχεις, και τη μάνα. Αν χρειαστείς κάτι, παίρνεις τηλέφωνο». «Ναι, θα στείλω πάλι λεφτά την 1η του μηνός», συμπλήρωσε ο Νίκος, κοιτώντας ήδη το ρολόι του. Κάτι μέσα στη Χριστίνα έσπασε. Όχι δυνατά, σαν τζάμι που θρηματίζεται, αλλά σιωπηλά, σαν ράγισμα σε παλιό πορσελάνινο φλιτζάνι. Τους κοίταξε και για πρώτη φορά δεν είδε τα αδέρφια της. Είδε 2 ξένους, 2 τουρίστες στη ζωή της. Η φωνή της βγήκε ήρεμη, αλλά κοφτερή σαν γυαλί. «Τα δώρα σας δεν αντικαθιστούν την παρουσία», είπε. Και τα λόγια της κρέμαστηκαν στον αέρα. «Οι φωτογραφίες που βγάλατε για το Facebook
δεν αντικαθιστούν τη ζωή που έχασα αυτούς τους μήνες. Δεν θέλω τα λεφτά σας. Δεν θέλω τα λουλούδια σας. Θέλω τα αδέρφια μου. Αλλά αυτά δεν είναι εδώ. Σηκώθηκε, πήρε τα ακριβά δώρα που είχαν φέρει, τα άφησε μπροστά στην πόρτα. «Πάρτε τα όλα και φύγετε». Έφυγαν αμήχανα, χωρίς να πουν κουβέντα. Η πόρτα έκλεισε. Και μετά σιωπή. Μια σιωπή τόσο βαριά που μπορούσες να την ακούσεις. Το σπίτι ήταν ξανά άδειο. Μόνο η μυρωδιά από το ακριβό άρωμα της γυναίκας του Νίκου είχε μείνει πίσω, σαν φάντασμα μιας άλλης ξένης ζωής. Η Χριστίνα έμεινε μόνη, ανάμεσα στα απομεινάρια της γιορτής και στα συντρίμμια της ψυχής της. Κοίταξε γύρω της. Το σαλόνι, το τραπέζι, τα πάντα της θύμιζαν αυτό που είχε θυσιάσει. Πήγε στο μικρό της γραφείο, εκεί που κάποτε σχεδίαζε κτίρια και όνειρα. Άνοιξε τον υπολογιστή της. Η οθόνη φωτίστηκε, δείχνοντας φακέλους με ονόματα έργων που δεν ολοκληρώθηκαν ποτέ. Βίλα στην Κρήτη. Ανακαίνιση στην Άνω Πόλη. Κλίκαρε σε έναν φάκελο με το όνομα «Το σπίτι των ονείρων». Ήταν ένα σχέδιο που έκανε για τον εαυτό της χρόνια πριν. Ένα μικρό μοντέρνο σπίτι με τεράστια παράθυρα που θα έβλεπαν τη θάλασσα. Το κοίταξε για λίγα δευτερόλεπτα και το έκλεισε απότομα. Πονούσε. Πονούσε σαν ακροτηριασμένο μέλος. Και τότε ένας διακριτικός ήχος έσπασε τη σιωπή. Ένα νέο email. Η Χριστίνα πήγε να το σβήσει χωρίς να το διαβάσει. Πιθανόν διαφημιστικό. Αλλά το μάτι της έπιασε το όνομα του αποστολέα. Estudio Miró και Associates, Μπαρσελώνα. Μία από τις μεγαλύτερες αρχιτεκτονικές εταιρείες της Ευρώπης. Κάποτε, σε μια άλλη ζωή, τους είχε στείλει το βιογραφικό της. Η καρδιά της άρχισε να χτυπάει δυνατά. Το άνοιξε με τρεμάμενα χέρια. Δεν ήταν αυτόματη απάντηση. Ήταν μια προσωπική επιστολή. Έγραφαν ότι είχαν δει παλαιότερες δουλειές της σε έναν διαγωνισμό. Εντυπωσιάστηκαν, έγραφαν, από την τολμηρή αισθητική της. Και τώρα, χρόνια μετά, είχαν μια θέση. Επικεφαλής ενός project στη Βαρκελόνη. 6 μήνες. Με προοπτική μόνιμη συνεργασίας. Η Χριστίνα διάβασε το email 3 φορές. Τα χέρια της έτρεμαν. Η Βαρκελόνη. Το όνειρό της. Η ευκαιρία που νόμιζε ότι είχε χάσει για πάντα της χτυπούσε την πόρτα. Αλλά η πόρτα ήταν κλειδωμένη. Και το κλειδί βρισκόταν στο διπλανό δωμάτιο. Στο πρόσωπο της μητέρας της που κοιμόταν ανήσυχα. Έκλεισε τον υπολογιστή. Η χαρά έδωσε τη θέση της σε μια βαθιά σιωπηλή απόγνωση. Εκείνη η νύχτα δεν είχε τέλος. Η Χριστίνα γυρνούσε στο κρεβάτι της με το μυαλό της να τρέχει από τη Θεσσαλονίκη στη Βαρκελόνη και πάλι πίσω. Ο ήχος της ήρεμης αναπνοής της μητέρας της από το διπλανό δωμάτιο ακουγόταν σαν χτύπος ρολογιού που μετρούσε αντίστροφα τον δικό της χρόνο. Σηκώθηκε. Δεν άντεχε άλλο την ακινησία. Άρχισε να συμμαζεύει, μια μηχανική κίνηση για να ξεγελάσει το μυαλό της. Παλιά περιοδικά, λογαριασμοί, φωτογραφίες. Έφτασε μπροστά στην παλιά ξύλινη συρταριέρα της μητέρας της. Άνοιξε το πρώτο συρτάρι, το δεύτερο. Μία μυρωδιά από λεβάντα και ναφθαλίνη γέμισε τον αέρα. Και τότε έφτασε στο κάτω συρτάρι. Ένα συρτάρι που δεν είχε αγγίξει ποτέ. Ήταν ο προσωπικός της χώρος. Βίστασε.
μα κάτι την έσπροχνε. Το τράβηξε σιγά σιγά. Κάτω από μια στίβα παλιά και ντυμένα τραπεζομάντιλα είδε κάτι. Ένα απλό σχολικό τετράδιο με μπλε εξώφυλλο. Το πήρε στα χέρια της. Δεν είχε τίτλο. Το άνοιξε στην τύχη. Ο γραφικός χαρακτήρας της μητέρας της. Άλλοτε σταθερός, άλλοτε τρεμάμενος. Ήταν ένα ημερολόγιο. Η πρώτη της σκέψη ήταν να το κλείσει. Ήταν λάθος. Αλλά μετά διάβασε μια φράση. «Σήμερα η Χριστίνα μου έφερε λουλούδια. Δεν θυμόμουν ότι ήταν τα γενέθλιά μου». Η καρδιά της σφίχτηκε. Γύρισε στις τελευταίες σελίδες. Ημερομηνίες πρόσφατες. Νοέμβριος, Δεκέμβριος. Και τότε το βλέμμα της σταμάτησε σε μια καταχώρηση. 15 Νοεμβρίου. Σήμερα η Χριστίνα μου φαινόταν πολύ κουρασμένη. Έχει μαύρους κύκλους κάτω από τα μάτια. Είπε ότι έψαχνε για δουλειά στον υπολογιστή. Ξέρω ότι ψάχνει για μένα. Για κάποιο ίδρυμα. Δεν τολμώ να της πω ότι θυμάμαι. Φοβάμαι ότι αν το μάθει θα σταματήσει να ζει τη ζωή της για μένα. Πρέπει να την αφήσω να φύγει. Η Χριστίνα ένιωσε το πάτωμα να φεύγει κάτω από τα πόδια της. Διάβασε τη φράση ξανά και ξανά. Δεν μπορούσε να είναι αλήθεια. Γύρισε μερικές σελίδες πίσω στην εβδομάδα των Χριστουγέννων. 26 Δεκεμβρίου. Σήμερα έφυγαν τα αγόρια. Η Χριστίνα έκλαιγε σιωπηλά στην κουζίνα. Νομίζει ότι δεν την είδα. Της είπα «Εσείς ποια είστε» το πρωί. Είδα τον κόσμο της να γκρεμίζεται. Θεέ μου, συγχώρεσέ με. Αλλά πώς αλλιώς θα καταλάβει ότι πρέπει να φύγει από εδώ? Πώς θα την πείσω να ζήσει? Η θυσία της με σκοτώνει περισσότερο από την αρρώστια. Το τετράδιο έπεσε από τα χέρια της. Η αλήθεια ήταν εκεί, γραμμένη με μπλε μελάνι. Δεν ήταν πλήρης απώλεια. Ήταν μια πράξη, μια τρομακτική αδιανόητη πράξη αγάπης. Η μητέρα της δεν είχε χάσει μόνο τη μνήμη της. Τη θυσίαζε, κομμάτι, κομμάτι, κάθε μέρα, για να δώσει στην κόρη της την ελευθερία. Η Χριστίνα κάθισε στο κρύο πάτωμα. Αγκάλιασε το τετράδιο σφιχτά στο στήθος της και άφησε τα δάκρυα να κυλήσουν αθόρυβα στο πρόσωπό της. Δεν ήταν δάκρυα κατανόησης. Ο ύπνος δεν ήρθε εκείνο το βράδυ. Ή μάλλον ήρθε για λίγο, εκεί στο κρύο μοσαϊκό, με το τετράδιο της μητέρας της για μαξιλάρι. Όταν το πρώτο φως της Θεσσαλονίκης άρχισε να γλιστράει κάτω από την πόρτα, η Χριστίνα σηκώθηκε. Το σώμα της πονούσε, αλλά το μυαλό της ήταν καθαρό. Πιο καθαρό από ποτέ. Για μήνες πολεμούσε έναν εχθρό που δεν έβλεπε. Την αρρώστια. Τώρα όμως ήξερε τον αληθινό αντίπαλο. Δεν ήταν η άνοια. Ήταν ο φόβος. Ο φόβος της μητέρας της ότι η ζωή της κόρης της θα σβήσει δίπλα της. Και η Χριστίνα κατάλαβε κάτι βαθύ, κάτι που της ψιθύριζαν οι σελίδες εκείνου του τετραδίου. Η θυσία δεν ζητούσε θυσία ως απάντηση. Ζητούσε ζωή. Πήγε στην κουζίνα, έβαλε έναν καφέ και κάθισε μπροστά στον παλιό της υπολογιστή. Η οθόνη φωτίστηκε, δείχνοντας τα αρχιτεκτονικά της σχέδια, παγωμένα στον χρόνο. Τα προσπέρασε. Άνοιξε το email της. Εκεί στην κορυφή στεκόταν ακόμα η προσφορά από το γραφείο της Βαρκελώνης. Κοίταξε την ημερομηνία. Είχε ακόμα 2 μέρες προθεσμία για να απαντήσει.
Χωρίς δισταγμό, πάτησε «Απάντηση». Τα δάχτυλά της κινήθηκαν γρήγορα πάνω στο πληκτρολόγιο. Έγραψε μόνο 3 λέξεις. «Δέχομαι την προσφορά». Πάτησε «Αποστολή» και ένιωσε ένα βάρος να φεύγει από τους ώμους της. Αλλά δεν είχε τελειώσει. Το πρώτο, το δύσκολο βήμα είχε γίνει. Τώρα άρχιζε το πραγματικό σχέδιο. Άνοιξε μια νέα σελίδα αναζήτησης. Οι λέξεις που πληκτρολόγησε ήταν συγκεκριμένες, πρακτικές, κοφτές. Μεταφορά ηλικιωμένων με αεροπλάνο. Ιατρική συνοδεία σε πτήσεις εξωτερικού. Κέντρα ημέρας για άνοια στη Βαρκελόνη. Νομοθεσία για φροντίδα εξαρτώμενων μελών στην Ισπανία. Για τις επόμενες ώρες, η Χριστίνα δεν ήταν η κουρασμένη κόρη. Ήταν η αρχιτέκτονας. Έφτιαχνε το πιο σημαντικό σχέδιο της ζωής της. Όχι ένα κτίριο, αλλά μια γέφυρα. Μια γέφυρα που θα ένωνε 2 κόσμους που όλοι της έλεγαν ότι ήταν ασυμβίβαστοι. Την καριέρα της και τη μητέρα της. Βρήκε εταιρείες, διάβασε κριτικές, έκανε υπολογισμούς. Ήταν δύσκολο. Ήταν τρομακτικά ακριβό. Αλλά για πρώτη φορά δεν φαινόταν αδύνατο. Το μεσημέρι, αφού είχε ταΐσει τη μητέρα της, που της χαμογελούσε γλυκά χωρίς να την αναγνωρίζει, πήρε το τηλέφωνό της. Πήρε μια βαθιά ανάσα και πάτησε έναν αριθμό που είχε να καλέσει από τα Χριστούγεννα. Τον αριθμό του Νίκου στο Λονδίνο. Δεν θα ζητούσε. Δεν θα παρακαλούσε. Θα ανακοίνωνε. Το τηλέφωνο σήκωσε σχεδόν αμέσως. «Χριστίνα, έγινε κάτι», ακούστηκε η ανυπόμονη φωνή του αδερφού της. Ακούγονταν ήχοι από γραφείο, πληκτρολόγια, άλλες φωνές. «Νίκο, καλησπέρα. Όχι, δεν έγινε κάτι κακό. Σε παίρνω για να σου πω κάτι», είπε, με μια φωνή τόσο ήρεμη και σταθερή, που εξέπληξε και την ίδια. «Ακούω. Είμαι σε μια σύσκεψη». «Φεύγω», είπε απλά η Χριστίνα. Σιωπή στην άλλη άκρη της γραμμής. «Τι πάει να πει φεύγεις? Πού πας?» «Πάω στη Βαρκελόνη. Δέχτηκα μια πρόταση για δουλειά». Η σιωπή έγινε παγωμένη. Η Χριστίνα μπορούσε σχεδόν να τον φανταστεί να σηκώνεται από την καρέκλα του, να κάνει νόημα στους συνεργάτες του να περιμένουν. «Και η μάνα?» ρώτησε ο Νίκος, και στη φωνή του δεν υπήρχε ανησυχία, μόνο η ψυχρή λογική κάποιου που βλέπει ένα πρόβλημα. Η Χριστίνα έκλεισε τα μάτια. Είχε έρθει η στιγμή. «Και παίρνω τη μάνα μαζί μου». Ακολούθησε μια έκρηξη από την άλλη άκρη του κόσμου. «Τρελάθηκες?» φώναξε ο Νίκος, και η Χριστίνα απομάκρυνε το ακουστικό από το αυτί της. «Έχεις ιδέα τι λες? Πώς θα τα καταφέρεις? Πώς θα τη μεταφέρεις? Πού θα μείνετε? Είναι τεράστια ευθύνη, Χριστίνα. Δεν είναι παιχνίδι». Μιλούσε για χρήματα, για πρακτικά προβλήματα, για δυσκολίες. Δεν μιλούσε για τη μάνα τους. Μιλούσε για ένα πρόβλημα που έπρεπε να λυθεί, ένα βάρος που έπρεπε να διαχειριστεί. Η Χριστίνα περίμενε να τελειώσει. Η ηρεμία της ήταν πλέον πανοπλία. «Έχεις δίκιο, Νίκο. Είναι ευθύνη», είπε. Και η φωνή της ήταν καθαρή σαν γυαλί. «Δεν σου ζητάω βοήθεια. Απλά σε ενημερώνω». «Μα...» «Θα σου στείλω κάτι να διαβάσεις», τον έκοψε εκείνη. «Μετά, κάνε ό,τι νομίζεις». Και έκλεισε το τηλέφωνο. Χωρίς να χάσει δευτερόλεπτο, άνοιξε το ημερολόγιο στη σελίδα που είχε σημαδέψει. Έβγαλε μια φωτογραφία με το κινητό της. Τα δάχτυλά της δεν έτρεμαν. Πάτησε «Αποστολή». Ένα μικρό τικ
επιβεβαίωσε ότι το μήνυμα είχε παραδοθεί. Χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά, στο πολύβουο αεροδρόμιο του Heathrow στο Λονδίνο, ο Νίκος κοίταξε ενοχλημένα την οθόνη του κινητού του. Η πτήση του για τη Ζηρίχη για μια σημαντική επαγγελματική συνάντηση ανακοινωνόταν σε 20 λεπτά. Καθόταν στο σαλόνι της business class με το ακριβό του κοστούμι και μια αίσθηση ανωτερότητας. Τι άλλο ήθελε η αδερφή του πάλι? Άνοιξε το μήνυμα, έτοιμος να διαβάσει άλλη μια παράγραφο παραπώνων. Αλλά δεν ήταν παράπονα. Ήταν μια φωτογραφία. Μια σελίδα από σχολικό τετράδιο, γραμμένη με τον γνώριμο, ελαφρώς τρεμάμενο γραφικό χαρακτήρα της μητέρας του. Διάβασε τις λέξεις. 2 Δεκεμβρίου. Σήμερα τηλεφώνησε ο Νίκος. 1 λεπτό. Δεν ρώτησε πώς είμαι. Ρώτησε αν πήρα τα λεφτά που έστειλε. Ναι, τα πήρα. Μακάρι να μπορούσα να αγοράσω με αυτά ένα του τηλεφώνημα. Ο Νίκος πάγωσε. Ο θόρυβος του αεροδρομίου, οι ανακοινώσεις, οι φωνές, όλα σίγησαν. Ένιωσε το αίμα να φεύγει από το πρόσωπό του. Ξαναδιάβασε τις γραμμές. Και ξανά και ξανά. Μία του τηλεφώνημα. Πόσα λεφτά χρειάζονται για να αγοράσεις μια χαμένη στιγμή? Το κινητό γλίστρισε από το χέρι του και έπεσε πάνω στο δερμάτινο χαρτοφυλακά του. Οι λέξεις της μητέρας του ήταν ένας καθρέφτης. Και σε αυτόν τον καθρέφτη ο Νίκος είδε για πρώτη φορά τον εαυτό του. Όχι τον επιτυχημένο επιχειρηματία. Είδε έναν φτωχό γιο. Τον πιο φτωχό άνθρωπο σε ολόκληρο το αεροδρόμιο. Σηκώθηκε απότομα. Οι γύρω του τον κοίταξαν παράξενα. Χωρίς να πάρει τα πράγματά του, περπάτησε με γρήγορο, σχεδόν μηχανικό βήμα προς τον γκισέ της αεροπορικής εταιρείας. Η υπάλληλος τον κοίταξε με επαγγελματικό χαμόγελο. «Σε τι μπορώ να βοηθήσω, κύριε?» Ο Νίκος την κοίταξε στα μάτια. Η φωνή του, όταν βγήκε, ήταν σπασμένη. «Θέλω να αλλάξω το εισιτήριό μου», είπε, «για Θεσσαλονίκη, την πρώτη διαθέσιμη πτήση». Η πτήση για τη Θεσσαλονίκη δεν ήταν το τέλος του ταξιδιού για τον Νίκο. Ήταν η αρχή. Η αρχή μιας δύσκολης, σιωπηλής συγγνώμης που δεν υπόθηκε με λόγια, αλλά με πράξεις. Ήταν εκείνος που κανόνισε τις μεταφορές. Εκείνος που μίλησε με τους γιατρούς στην Ισπανία. Εκείνος που σήκωσε τις κούτες, που έμεινε ξάγρυπνος στο αεροδρόμιο δίπλα στη μητέρα του, που για πρώτη φορά μετά από χρόνια δεν κοίταξε ούτε μία φορά το κινητό του. Και τώρα, μερικούς μήνες μετά, σε ένα μπαλκόνι στη Βαρκελόνη, ο ήλιος του μεσημεριού έλουζε με ένα ζεστό χρυσό φως στη σκηνή. Η θάλασσα απλωνόταν μπροστά τους ήρεμη, σαν μια γαλάζια υπόσχεση. Η κυρία Μαρία καθόταν σε μια αναπαυτική πολυθρόνα, τυλιγμένη με μια ελαφριά κουβέρτα, και κοιτούσε το νερό. Το πρόσωπό της ήταν γαλήνιο. Δεν υπήρχε πια η αγωνία, ο φόβος του χαμένου ανθρώπου. Πάνω στο τραπεζάκι δίπλα της βρισκόταν το παλιό σχολικό τετράδιο, το ημερολόγιο, και πάνω του, ακουμπισμένη προσεκτικά, μια καινούρια φωτογραφία σε κορνίζα. Η Χριστίνα, η κυρία Μαρία και ανάμεσά τους ο Νίκος στο αεροδρόμιο της Βαρκελόνης. Και οι τρεις χαμογελούσαν. Δεν ήταν μια φωτογραφία για τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Δεν ήταν μια φωτογραφία για να δείξουν κάτι. Ήταν μια φωτογραφία για την καρδιά. Η πόρτα του μπαλκονιού άνοιξε σιγά και μπήκε η Χριστίνα, κρατώντας 2 φλιτζάνια καφέ
που αχνίζανε. Τα μαλλιά της τα έπαιρνε το απαλό θαλασσινό αεράκι. Οι μαύροι κύκλοι κάτω από τα μάτια της είχαν σχεδόν σβήσει. Άφησε το ένα φλιτζάνι δίπλα στη μητέρα της και κάθισε στην καρέκλα δίπλα της. Δεν είπαν πολλά. Δεν χρειαζόταν. Μερικές φορές οι πιο σημαντικές συζητήσεις γίνονται στη σιωπή. Κοιτούσαν μαζί τα καράβια που πελούσαν στο βάθος. Άκουγαν τους γλάρους. Ήταν μια στιγμή απλή, καθημερινή. Μια στιγμή που η Χριστίνα νόμιζε ότι την είχε χάσει για πάντα. Και τότε η κυρία Μαρία γύρισε αργά το κεφάλι της. Το βλέμμα της δεν ήταν πια χαμένο σε έναν μακρινό κόσμο. Ήταν εκεί, στο παρό.